Να πάω σε ένα δέντρο. Και εσύ Μινά. Τάλα στα κάνει αυτά. Περίμενε, Μινά. Να σε δει ο Μπομπάς ότι παίζει. Κάτω Γιώργο μπροστά από ένα παίχτη, Άλκη δεν θα το ξαναπώ. Άλκη μπροστά από ένα παίχτη, δεν θα το ξαναπώ. Δεν θα το ξαναπώ, Άλκη πιο φυλάς. Πάμε, πάμε Γιώργο. Έξω να έρθεις, πρόξω. Έλα Γιώργο μέσα η μπάλα. Πήραμε Αντρέα. Βάλε δύναμη Γιώργο, πάμε Τίνο. Γιάννη πιο μπροστά, έλα. Πάμε κεφάλι Τίνο. Μπράβο Παύλο. Πήραμε Γιάννη. Η μπάλα γαλάτσι είναι πάμε. Κάτω Γιάννη εσύ. Άλκη, παίζεις αριστερά, δεν θα το ξαναπώ. Αντρέα, κάνε κίνηση. Μέσα Αντρέα, μέσα. Πάμε, Άλκη, αριστερά παίζεις. Ηλία να σε δει, Ηλία να σε βλέπει. Καλό είναι. Μπράβο, σουτ. Μπράβο Αριστό, σήκω Αριστό. Σούκα. Σήκω Αριστό. Ηλία και πάσα ήταν. Γαλάτσι είναι, πάμε. Κάτω, Αντρέα μέσα. Πάρουμε. Ηλία να σε δει. Ας την κάλτσα. Ρε Αντρέα, να κάνεις. Πήγαινε πιο μπροστά. Ας την κάλτσα. Η ομορφιά μετά. Αντρέα εσύ. Μαρκάρουμε, Γιώργο μπροστά παίζει. Θα μαρκάρουμε, πάμε. Πιο έξω. Πήγαινε κέντρο τώρα. Αυτό είναι. Πέσει κάτω. Αυτό είναι. Κόψε. Έτσι, μπράβο. Έλα Παύλο. Ωραία. Κάτω Γιαννάκη. Έλα Ηλία, παίζουμε. Αλκή, πίσω είναι οι παίχτες. Μπράβο ρε. Μπράβο, έλα. Γιώργο, μόνοι τους εκεί. Δεν πειράζει, πάμε. Ηλία! Και το δεύτερο! Βάλει. Τι έκανα ρε! Πάμε. Κύριε, βάλαμε κανένα γκολ! Α, βάλαμε γκολ! Έλα ρε πάρει, τι είναι αυτό. Πάμε Γιώργο, σήκω, πάμε. Μπράβο ρε Άρη. Ωραία, μπράβο Γιαννάκη, ωραία. Μπράβο Άρη. Πιο πίσω πάρει. Έλα λίγο έξω. Αν δεν παίξει ελευθερός, πάμε. Γιώργο, δεν πάει πίσω η μπάλα, είπαμε. Αλκή, μη ζητάς εκεί μπροστά, πήγαινε να την πάρεις. Πίσω τώρα, στη θέση. Στη θέση σου, αριστερά. Κύριε! Τι, λέγε ποιος είναι. Έχεις τα συνδυματικά σου. Συνεννοούμαστε. Ηλία να σε δει. Μπράβο, πάρε μπάλα και παίζε. Πρώτα κοντρόλ. Αντρέα μην πάρει. Κάτω Γιάννη, φύγε Αντρέα. Αμάνω αυτά τα κοντρόλ. Ρε σηκώνω το πόδι. Βγήκε πλάγιο. Γαλάτσι. Ρε σηκώνω το πόδι εδώ πάνω για να κάνω κοντρόλ. Και φύγε Αντρέα. Δώστηνα. Γιατί κάνω τρίπλα. Πάμε Γιώργο. Μπράβο πάρει. Σήκω Κάκος, σήκω Μινά. Μινά φύγε από την κάμερα. Κάτω Τίνο, Μπροστά. κίνηση να δω. Μπράβο Άρη. Μπράβο ρε Άρη. Αλκή, στη θέση σου. Ιωνία μπάλα, παίξτε πλάγιο. Έλα Γιάννη, κάλυψε. Μπράβο Γιώργο, πάμε Κωνσταντίνο. Μπράβο Παύλο. Δώσ' το χέρι Παύλο, έλα εντάξει, καταλάβαμε. Τείχος, Ηλία και Παύλο. Τείχος. Αντρέα και εσύ τείχος.Έχτη Γιάννη. Ωραία. Εκεί ελέγχω. Πάμε, δεν πειράζει. Έλα Κάκος, Εκεί πάλι Κωνσταντίνη, εκεί πίεση τώρα. Περίμενε. Πάμε, πιέζουμε.
Έλα, Αντρέα, έλα λίγο έξω. Γιάννη, παίξα δεξιά μεριά. Εσύ και έλα, μενά. Πάμε. Μπράβο, Κακό. Μπράβο, ρε Κακό. Άλλη κάτω. Μπράβο, Θοδωρή. Ανέβα λίγο Αριστοτέλη. Παίζεις τελευταίος, αλλά Μέσα η μπάλα. Από πίσω σου, κοίτα. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο, μαζί είστε. Πάτε όλοι μαζί στην μπάλα. Καλά. Κίνηση. Αρκεί. Εδώ, πάσα. Πήγαινε ρε στην μπαλά. Τι περιμένεις. Πίσω Άλκη. Μπράβο Αριστοτέλη. Παίξε με τον Κάκο. Παίξε με τον Κάκο. Σούταρε Κάκο μία. Έλα Τίνο, πάμε. Σήκω το κεφάλι. Πάμε Τίνο. Γιώργο, κίνηση να βλέπω. Είναι πλασέ και σημάδεψε παίχτη μας. Ευτυχώς. Πάμε Αριστοτέλη. Διώξε Αριστοτέλη. Μπράβο. Έλα Γιώργο. Κορμέτζας, έλα. Το κάνω κύριε. Πήγαινε, μην στη θέση σου πίσω. Σημάδεψε Άλκη. Πάμε. Καλώς. Μπράβο Κάκο. Μπράβο. Πάμε εκεί πέρα να μαρκάρουμε καλά. Καλώς. Τον πίσω σου, τον πίσω σου. Έτσι βλέπουμε. Φύγαμε. Πάμε. Τέρμα φοβερό. Συνά, σούταρε, τι περιμένεις. Έφτασε στο τέρμα. Πάρη, κάτω εσύ, Πάρη, κάτω εσύ. Στο τέρμα και να πάμε στην Άλκη, καμπάνα. εγώ έλα, εγώ. Άρχισε εδώ είναι η αριστερά, από εδώ. Πρέπει να πάμε στο τέρμα. Παίξε στο Γιάννη. Παίξε στο Γιάννη. Αριστοτέλη. Τι φοβάσαι ρε Γιάννη. Παίρνα τώρα για να δώσει πάσα. Τον πίσω. Σου φύγε. Έφυγε. Τρέχα. Συνά, κοίτα πίσω ρε. Είναι δυνατόν. Πίσω. Στο τέρμα σου πήγαινε. Μπράβο Αριστό. Πάμε Γιώργο. Μπράβο. Συνά, Αλλάξει θα μπάλα. καταλάβεις ότι παίζεις αριστερά και όχι μπροστά. Πίσω τώρα. Ποιος δεν έχει μπει στο δεύτερο. Μαζί είστε. Σηκωθείτε διατάσεις. Πάμε Τίνο. Πάμε Γιώργο. Αλλάζει μπάλα. Κύριε Αποστολή, παίζουμε εκτός έντρας. Γιατί μέσα στη σέντρα μου. Παίχτες. Κάκος πίσω. Φύγαμε. Κάτω, Κάκος, φύγε Ηλία. Λίγο επιστροφές. Δεν έχουμε επιστροφές. Πάμε κόρνερ. Έλα Θοδωρή κάτω. Κόρνερ είναι, αλλάξτε μπάλα. Πάμε. Πες Γιάννη. Άλκη, να δώσω παίχτης. Κόρνερ είναι, πάμε. Άκη κόρνερ. Κάτω Γιάννη, μην είναι κακός. Εδώ, Άλκη, να δώσω. Μέσα, στο κέντρο, εκεί. Πάμε. Χαμηλά Γιάννη, χαμηλά, μη σηκώνε την μπάλα. Βοήθα. Πάμε. Πώς πάει. Καλά, τι έγινε. Καλά, μια χαρά εσύ. Γιατί καθίστε να να θέλω εγώ. Ναι, βέβαια. Αυτό δεν σταματάει. Πάμε Γιώργο. Η λόξα είναι λόξα. Μία μπάλα, πάμε. Μάρκα ρε Μινά. Ξανά. Πάμε. Διώξτε. Πες Μινά, πες. Γιώργο, χέρι σου Γιώργο. Γιώργο, έλα. Μέσα Ηλία, μέσα Μινά, μέσα Γιάννη. Θοδωρή μία. Πάμε.
Εκεί εδώ αριστερά. Μπράβο, Κακός. Πιο μπροστά πήγαινε. Χρήστο, έλα. Προχώρα. Ανέβα, πάσα. Κάτω, Γιαννάκη. Δεξιά μεριά θα παίξεις, τη μεριά σου. Πάλι κόρνερ. Έτσι, ωραία, χαμηλά, αυτό θέλω, αυτό το κόρνερ. Μπροστά του Κακός. Πάμε. Κόρνερ. Κακός! Κάνε κίνηση να βγει μπροστά του. Πάμε. Έλα Γιάννη. Καλό είναι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, μπράβο Γιάννη. Βοήθα. Πάμε, μπροστά από ένα παίχτη. Μπράβο. Πάμε να φύγει. Έλα Κακός, έλα πήρε. Μπράβο. Πάμε λίγο. Πάσα. Έφυγες. Πάμε. Έλα, σήκω Θοδωρούλη. Εντάξει. Εντάξει Θοδωρή. Πήραμε. Ήρεμα ανέβα. Σε μαργά. Καθόλου μπάλα. Είναι μόνο στο αριστερό. Μπράβο ρε Άρη. Είναι μόνο στο αριστερό πίσω. Πάμε. Μπράβο Ηλία. Πάμε. Γαλλία στην μπάλα. Όλοι μαζί πάμε στην μπάλα, λέω. Άιτε. Κόψε. Αυτό είναι. Και σπάς ωραία. Ναι! Επιτέλους. Μπράβο. Δεν πειράζει, πάμε πίσω. Αριστό. Έλα. Αλέξανδρο, έλα. Δεν μπορούσα, συγγνώμη. Ήταν γκολάρα. Μπροστά η μπάλα. Πάμε, έγινε. Νιά! Γιώργο. Σήκω, πάσα. Σήκω. Σήκω.